Πιστεύεις ότι δεν αξίζεις? Σου το είπε ο μπαμπάς σου, η μαμά σου, ο αδελφός σου, ο φίλος σου, ο προϊστάμενός σου, ένας άγνωστος στο δρόμο? Γιατί θέλει πάντοτε να αποδεικνύεις ότι αξίζεις? Θα μάθεις τώρα αμέσως 4 εύκολους τρόπους για να πείσεις και εσύ τον εαυτό σου ότι είσαι μοναδική και ότι αξίζεις. Πρώτον, θυμήσου όλες τις επιτυχίες της ζωής σου. Δεύτερον, σημείωσε όλες τις φορές που άκουσες μπράβο και ευχαριστώ. Τρίτον, θυμήσου πόσους ανθρώπους έχεις βοηθήσει. Και τέταρτον, κράτα ημερολόγιο κάθε βράδυ όλων των θετικών σκέψεων που έχεις κάνει κατά τη διάρκεια της ημέρας. Τώρα λοιπόν, κάθε φορά που κάποιος ή κάποια θα προσπαθήσει να σε πείσει ότι δεν αξίζεις, εσύ απλά χαμογέλασε με αυτοπεποίθηση γιατί γνωρίζεις ποια είναι η αλήθεια. Στείλε μου σε παρακαλώ τα σχόλιά σου με αγάπη. Αν θέλεις να δεις περισσότερα βίντεο σαν αυτό, απλά πάτα like και follow. Φιλιά!